Είμαι η Χριστίνα από το Θεράπεια στην Πάτρα. Σήμερα θα σου δείξω πώς να κάθεσαι σωστά στο γραφείο, ώστε να μειώσεις τον πόνο και να προστατέψεις τη σπονδυλική σου στήλη. Για την πλάτη και τους ώμους, κάθεσαι ίσια με τη μέση σου στηριγμένη στην πλάτη της καρέκλας. Οι ώμοι χαλαροί, σαν να τραβάει ένα σκοινί από το κεφάλι προς τα πάνω. Τα πόδια στο πάτωμα, τα γόνατα περίπου 90 μοίρες και η γοφή στο ίδιο επίπεδο ή λίγο πιο πάνω από τα γόνατα. Απόφυγε το σταύρωμα των ποδιών. Τα χέρια και οι αγκώνες σου. Οι αγκώνες κοντά στο σώμα, λυγισμένοι γύρω στις 90 μοίρες, με τα αντιβράχια παράλληλα στο πάτωμα. Πρέπει να κρατήσεις το κεφάλι σε μια ουδέτερη θέση, ευθυγραμμισμένο με τους ώμους και τον κορμό. Το βλέμμα μπροστά, όχι προς τα κάτω, ώστε να μειώνεται η καταπώνηση στον αυχένα. Ακολουθώντας αυτές τις απλές οδηγίες, προστατεύεις τη μέση, το λαιμό και τους ώμους σου από πόνους και φθορές. Ακολούθησέ με για περισσότερα απλά πρακτικά tips φυσικοθεραπείας που μειώνουν τον πόνο και βελτιώνουν την καθημερινότητά σου.